Hi, my name is Aliki. I am a native Greek speaker and I live in Greece on Lesbos Island. I am a certified teacher with a master's degree in teaching Greek as a foreign language and in special education too. I have been teaching modern Greek since 2019 and have experience in one-on-one tutoring as well as group classes. I am able to create my own material or find the best for your needs. I emphasize all skills needed to truly help you improve, such as pronunciation, speaking, reading, writing, and listening. I also focus equally on both grammar and vocabulary. I believe every learner is unique. My lessons are crafted to meet your individual needs, ensuring a personalized and effective learning experience. Also, I am open to discuss any topic of your preference, including Greek culture. Looking forward to meeting you. Γεια σου, με λένε Αλίκη και τα ελληνικά είναι η μητρική μου γλώσσα. Μένω στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Λέσβο. Είμαι καθηγήτρια ελληνικών με μεταπτυχιακό στη διδασκαλία της ελληνικής ως δεύτερης ή ξένης γλώσσας και στην ειδική εκπαίδευση. Διδάσκω τα ελληνικά ως ξένη γλώσσα από το 2019 και διαθέτω εμπειρία τόσο στην παράδοση ατομικών μαθημάτων όσο και σε ομαδικά μαθήματα. Μπορώ να δημιουργώ το δικό μου υλικό ή να βρίσκω το κατάλληλο για τις δικές σου ανάγκες. Δίνω έμφαση σε όλες τις δεξιότητες για να σε βοηθήσω πραγματικά να βελτιωθείς, όπως είναι η προφορική και γραπτή εξάσκηση και η κατανόηση προφορικού και γραπτού λόγου. Εστιάζω τόσο στη γραμματική όσο και στο λεξιλόγιο. Πιστεύω ότι κάθε μαθητής είναι μοναδικός, γι' αυτό προσαρμόζω τα μαθήματά μου στις δικές σου ανάγκες, ώστε να έχεις μια προσωπική και ουσιαστική εμπειρία μάθησης. Επίσης, μπορούμε να συζητήσουμε για οποιοδήποτε θέμα σε ενδιαφέρει, όπως για τον ελληνικό πολιτισμό. Ανυπομονώ να σε γνωρίσω.